Καλή χρονιά. Σήμερα θα κάνουμε ποίηση. Θα διαβάσουμε ποίηματα. Θα ξεκινήσουμε με κάτι απλό. Μαρίνα των Βράχων. Έχεις μια γεύση τρικυμία στα χείλη. Έχεις μια γεύση τρικυμία στα χείλη. Μα πού γύριζες, ολημερή στη σκληρή ρέμβη της πέτρας και της θάλασσας. Αετοφόρος άνεμος γύμνωσε τους λόφους, γύμνωσε την επιθυμία σου ως το κόκαλο. Και οι κόρες των ματιών σου πήραν τη σκυτάλη της χήμερας, ρηγώνοντας με αφρό τη θύμηση. Πού είναι η γνώριμη ανηφοριά του μικρού Σεπτεμβρίου? Στα κοκκινόχρωμα όπου έπαιζες θωρώντας προς τα κάτω τους βαθιούς κιαμώνες των άλλων κοριτσιών. Και τώρα θα πάμε στο περιβόλι που περπατεί του Νικόλαου Μαυροκορδάτου. Βέβαια, Μαυροκορδάτος μέσα στο μαύρο χάραμα λέει. Στο περιβόλι περπατεί, τα χορταράκια που πατεί, τα ίχνη της γλυκοφιλούν και ευθύς ιδέες τα αποσυνθούν. Τα γκάφια σαν τις στοχαστούν, ανάγκης είναι να φοβηθούν. Να την αγγίσουν δεν τολμούν, μόνο σκύφτουν και την προσκυνούν. Καλή, ποια σκύφτουν και δεν είμαστε καλά, παραμιλάει 4 η ώρα το πρωί. Στα χόρτα πάνω τη θωρείς. Ναι, αλλά αν μόνο τη θωρείς και δεν την πετάξεις και πάνω στα χόρτα να της... Τέλος πάντων το πράγμα μένει κουλό. Άνθος πως είναι τη θαρείς, κι οι άναμοι όπου φυσούν, ό,τι αναπνέει και μεθούν. Μεθυστική στίχη. Και τα ειδονάκια που λαλούν, Τα χείλη της γλυκοφιλούν. 2 λεπτά. Τι συμβαίνει? Αν πρόκειται να φιληθούμε, να πάω να φέρω να κάνουμε γαργάρες με λιστερίν. Ας συντονιστούμε, αλλά με τα ασφαλείας. και μέχρι να μαζευτούμε θα προχωρήσουμε σε έναν Ρωμαίο και Ιουλιέτα του Σέξπιρ. Ένα Ρωμαίο ή Χουλιέτα ρομπούστο των 40.000. Εσύ θα πάρεις? Εγώ έχω όλα τα άπαντα του Σέξπιρ δερματόδετα. Θα ξεκινήσουμε στα αγγλικά και μετά θα προχωρήσουμε στα ελληνικά. What light through yonder window breaks? It is the east, and Juliet is the sun. Yes, it is. Arise, fair sun, and kill the envious moon, who is already sick and pale with grief, that though her maid art far more fair than she, sleep dwell upon thine eyes, peace in thy breast. Would I were sleep and peace, so sweet to rest. Marvelous, excellent, fabulous. Και τώρα πάμε στο ελληνικό. Τι φως προβάλλει εκεί από το παράθυρο? Είναι η Ανατολή κι είναι η Ιουλιέτα ο ήλιος. Πρόβαλε ήλιε, σκότωσε τη φθονερή σελήνη που κιόλας είναι χλωμή από τον καημό της, γιατί εσύ η παρθένα της είσαι ομορφότερη της. Ύπνο στα μάτια σου. Στο στήθος σου γαλήνη, ονάμουν τι γλυκό κρεβάτι, ύπνος και γαλήνη. Σας λέω, έχω μανία με το Σέξπιρ. Ναι, και εγώ έχω μανία με το Σέξπιρ. Χωρίς το πυρ. Και προχωράμε λοιπόν στο κυρίως θέμα της βραδιάς, που είναι φυσικά το φάσμα μου του Γεώργιου Βυζεϊνού, που όλοι αγαπάμε. Μες στα στήθια η συμφορά, σαν το κύμα πλημμύρα, Σέρνω το βαρύ μου βήμα. σε ένα μνήμα. Ας περάσουμε τώρα σε ένα ποίημα της Απφούς. Κέλο με σε γογγύλα, πέφανθη λάβο σαμά, γλακτίναν σε διού το πόθος, αμφιποτατάει. Κατάει! Ταν κάλαν, αγάρτ καταγωγής, αοτάν. Αυτό το πιάσα. Το πιάσα. Ήταν κάλα, είχε ένα πρόβλημα με τα κουνούπια, την τσιμπάγανε. Και τώρα πάμε στο Φωνή εν σώμα της Νάσα Ποταπίου. Απόμακρος, απόκρημνος, ο νεφελγερέτης της ψυχής μου, σε πεδιάδες πράσινες κοιμάται, φλάστεση, οργιώδης,
τα όνειρά του. Στο χώρο του εισβάλλω, μικρή μέλισσα να ενοχλήσω τη σιωπή, να αποκομίσω ανυπεράσπιστη την ευωδιά των κίτρων. Μέσα από κήπους εσπερίδων, απόμακρος, απόκρημνος. Έτσι δραπέτευσα από αυτόν τον κόσμο, με τα μισά μου όνειρα ατελεύτητα. Καπνός μια αναλαμπή και χάθηκα, όμως το σώμα παραμένει εδώ, ουρανόπεμπτο. Μυστηριωδώς κυκλοφορεί στους δρόμους και ερωτεύεται. Είναι στιγμές που κουρασμένο πια τεινάζεται σαν χέτια λόγου, σαν ελάφι που δεν παραδέχεται τη δίψα του. Ωραιοπαθές κοιμάται με μόνη περηφάνεια τις πληγές του. Και τώρα λίγο από λεωφορείο πόθος του ίδιου επεισοδίου, Tennessee Williams. Λεωφορείο να πόθος, αν έχεις ακουστά. Όχι, αλλά σ' ανέβω μέσα σε αυτό το λεωφορείο. Τι? Ήταν ένα αγόρι, απλώς ένα αγόρι. Κι εγώ ένα μικρό κορίτσι. Μπλάντ στην ποά. Όταν ήμουν 16 χρονών, έκανα την ανακάλυψη, τον έρωτα. Όλα μαζί και πολύ, πάρα πολύ έντονα. Ήταν σαν να άναψες ξαφνικά ένα εκτυφλωτικό φως πάνω σε κάτι που πάντα ήταν μισοσκιασμένο. Έτσι φάνηκε ο κόσμος για μένα. Και τώρα θα κάνουμε κέφι. Μέχρι εδώ και πηδάμε αυτή την παράγραφο. Σπύρο μου, εμείς ευχαριστούμε. Όρθια. Πάμε. Ον παιδε σε ευλογείτε. Θα πάμε σε ένα άλλο. Και τα παιδεία στο ιερόν Καπάρουν το ψαλτήρι. Πάμε να πούμε μια αντιγόνη, λίγο να συνέλθουμε. Του Σοφοκλή. Ας ξεκινήσουμε από το αρχαίο και μετά ας πάμε στο νέο. Έτσι που είναι πιο εύκολο. Ο τύμβος, ο νυμφίων, ο κατασκαφής, οίκησης αήφρουρος, υπορεύομαι προς τους εμαυτής. Ον αριθμόν ενεκρής πλήστον δέδεκτεν φερσέν φαλολότων, φερσέν φασολολότων. Πλήστον δέδεκτε φερσέφας ολολότων, ον ληστεί εγώ και κάκιστα δι μακρό κάτιμη. Ον ληστεί εγώ και κάκιστα διν μακρό. Πάμε πάλι λίγο αυτό, δεν πήγε καλά. Ο τύμβος, ο νυμφίων, ο κατασκαφής οίκησης αήφρουρος, ή πορεύομαι προς τους εμαυτής ονραθμοί του. Ή πορεύομαι προς τους εμαυτής, ον αριθμόν εν νεκρής. Προς τους εμαυτής ον αριθμόν εν νεκρής, πλήστον δέδεκτεν φασέρφας ελολότων, ον ληστεί αγών και κάκισταν μη μακρό. Κάτι μη πριν μη μερεν εξυμβεί, Άχου. εξήκην μη βίου. Ελθούσα μεν την κατελπίσιν τρέφω, φίλοι μεν εξήν πατρί πως φίλης δεν σύ, μήτερ φίλης δε σύ, κασίγν τον κάρα. Επιτέλους. Φουστάνο! Έλα εδώ! Δεν το πιστεύω. Ο τάφε μου, κρεβάτι νηφικό. Σπίτι μου στη γη βαθιά και αιώνιο κελί μου. Έρχομαι να βρω τους δικούς μου νεκρούς. Που μεγαπλήθος η Περσεφόνη φίλεψε. Στερνή κι εγώ και ρημαγμένη θα κατεβώ, προτού ξοδέψω τη ζωή μου το μερίδιο. Η ελπίδα με τρέφει πως θα βρω κατεβαίνοντας του πατέρα την αγάπη σου, μάνα. Μάτια μου και αδερφέ μου, την αγάπη σου. Έρωσαν οι κατεμάχαν, έρος, ως εκτείνες υπήπτης, ως εν μαλακές παριές, νεάνιδος εν χέβης, φυτάστε πυρπεπόντιος. Εδώ λέγει ένα πόντιο. Τι πόντιο βλαχάκι. Ξέρω εγώ από του Γερασούντα. Ένταγρονόμοι αυλές και σούτα θανάτων φίξιμος δι ουδείς ουθαμερίων σε αγαθρώπων οδέχων μέμιμεν. Έρωτα ανήκειται στη μάχη, έρωτα που ορμάς και γεμίζεις την πλάση. Έρωτα που στα παλάτα μάγουλα της κόρης νυχτερεύεις. Που σεριανά στις θάλασσες και των ξωμάχων τα κατόφλια, κανείς
δεν σου γλιτώνει. Μηδέθυντος, μηδέα θάνατος, φωλιάζει στο κορμί και το μανίζεις. Τι του κάνεις ακριβώς, δεν ξέρω. Ακριβώς. Πιο γρήγορα, Ματίνα, πιο γρήγορα! Αυτό ήταν για σήμερα. Καλή χρονιά, με υγεία, χαρά, τύχη, αγάπη. Να είστε ευτυχισμένοι. Γεια σας.